Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τους πολύ αγαπημένους μου καλλιτέχνες της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου πάντα άποψη. Αν σου αρέσουν τα βίντεο που ανεβάζω, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe ή εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσεις και το καμπανάκι, ώστε κάθε φορά που ανεβάζω ένα βίντεο να σου έρχεται ειδοποίηση στο εικονίδιο του YouTube. Μιας και το προηγούμενο βίντεο ήταν αφιερωμένο στους τεράστιους Led Zeppelin, είπα κολλητά να αφιερώσω το επόμενο, αυτό εδώ δηλαδή, στον ένα και μοναδικό Robert Plant, τη φωνή δηλαδή των θρυλικών Led Zeppelin. Δύο λόγια για τον Robert Plant πριν μπούμε στο ψητό. Με το καλημέρα, ο Robert Plant μας έδωσε να καταλάβουμε ότι αν θέλαμε να τον ακολουθήσουμε στη solo καριέρα του, μην περιμένουμε να ακούσουμε ένα δεύτερο ημίχρονο από Led Zeppelin και ότι αυτό που θα ακούσουμε θα είναι Robert Plant. Τώρα, τι θα ήταν αυτό? Προφανώς και ο ίδιος δεν θα είχε ποτέ τότε στο μυαλό του πόσο μακριά θα την πήγαινε τη βαλίτσα, γιατί ο Robert Plant είναι ένας καλλιτέχνης που ποτέ δεν έμεινε προσκολλημένος σε ένα συγκεκριμένο είδος μουσικής, 40 χρόνια περίπου solo δισκογραφικής καριέρας και σε γενικές γραμμές τα albums που μας έχει δώσει του άρεσε να ανακατεύει πολλά είδη μουσικής ταυτόχρονα. Εντάξει, τα 80's του ήταν κλασικά 80's, στα 90's του αρχίζει να γίνεται πιο εναλλακτικός και από το 2000 και μετά ανακατεύει στα albums του το world στοιχείο, τη folk, την country, την αμερικάνα και φυσικά τη rock και τη rock and roll, αλλά όλα αυτά όπως είπα σε πολύ γενικές γραμμές. Ως ήθιστε, δεν θα συμπεριλάβω συλλογές ή live albums, δεν θα συμπεριλάβω συνεργασίες του με τον Jimmy Page ή την Alison Krauss ή συμμετοχές του σε σχήματα όπως είχαν οι Drippers, παρά μόνο τα studio albums που έχει κυκλοφορήσει μόνος του ο Robert ή με τη βοήθεια κάποιας support μπάντας, και αυτά είναι συνολικά 11 και άσχετα με την όποια γκρίνια ακολουθήσει για λόγους κατάταξης για τα albums του Robert, τα λατρεύω όλα. Λατρεύω υπερβολικά τον ίδιο τον Robert, τη φωνή του, το στήσιμό του, την προσωπικότητά του. Έχω την αίσθηση ότι είναι ένα πολύ κοντινό μου πρόσωπο και πάμε χωρίς άλλα λόγια να δούμε αυτά τα 11 albums της τεράστιας αυτής προσωπικότητας της rock μουσικής του Robert Plant ευθύς αμέσως, ξεκινώντας από το λιγότερο αγαπημένο μου album, αυτό που βρίσκεται στην τελευταία, την 11η θέση. Το Shaken and Stirred, που όταν το είχα ακούσει για πρώτη φορά είχα φρίξει, όμως επανάληψη μη τυρπάσει συνήθειας, οπότε όχι απλά συνήθισα τη φρίκη που μου προκαλεί, το θεωρώ πλέον ένα μέτριο άλμπουμ. Δεν πάβει όμως να είναι το πιο αδύναμο από όλα τα υπόλοιπα προσωπικά άλμπουμς του Robert, οπότε η τελευταία θέση του ανήκει δικαιωματικά. Κυκλοφόρησε ακριβώς στα μέσα της δεκαετίας του 80, το 1985, μυρίζει η τίλα από μακριά και προσπαθώντας να βλέπω πάντα μια θετική πλευρά θα έλεγα ότι είναι ένα αρκετά ζωντανό και διασκεδαστικό άλμπουμ. Μου αρέσουν πολύ τα drums που παίζει εδώ μέσα κάποιος κύριος Richard Hayward, βρίσκω σχετικά συμπαθητικά τα Hip to Who, Trouble Your Money και Little by Little και μέχρι εκεί. Εδώ που τα λέμε βέβαια βλέποντας και μόνο τους τίτλους των κομματιών καταλαβαίνεις ότι κάτι περίεργο πρόκειται να παιχτεί. Hip to Who, Καλάλου Καλάλου, Ντου Αντόντο, Pink and Black, τι μπορεί να είναι ροζ και μαύρο. Το Too Loud είναι ο πάτος για τον Robert, αν και ο ίδιος διατείνεται ότι είναι ένα αστείο τραγούδι και σαν κάτι τέτοιο πρέπει να το εκλάβουμε. Τώρα βέβαια αν το 1985 ήσουν ένας σκληροπυρηνικός φαν των Led Zeppelin και έχεις ήδη αφορήσει τον Robert Plant από τα δύο πρώτα albums του, περιμένοντας να κάνει κάτι που θα θύμιζε έστω και κατελάχιστον το Led Zeppelin παρελθόν του, στο Shaken and Stirred παίζει και να τον μίσησες. Είμαι κατά των albums που βγάζουν κατά καιρούς καλλιτέχνες με διασκευές είτε αποκλειστικά ενός άλλου καλλιτέχνη, όπως π.χ. το Dylan-esque του Brian Ferry ή το The Purple Album των White Snake. Αλλά ακόμα και αν οι διασκευές αυτές είναι σε τραγούδια διαφόρων καλλιτεχνών, όπως το Neon Lights των Simple Minds ή ετούτο εδώ το Dreamland του Robert Plant του 2002, που εκτός από διασκευές έχει και 4-5 τραγούδια που τα έχει γράψει ο ίδιος μαζί με την μπάντα που τον συνοδεύει. Άρα είναι από τα albums που συνηθίζω να λέω ότι είναι ο λίγον αχθαρμάς. Πιθανότατα ο Robert σκέφτηκε ότι είχε να βγάλει προσωπικό άλμπουμ από το 1993, δηλαδή 9 χρόνια πίσω, και αποφάσισε να βγάλει άρον έναν, μήπως και τον ξαναθυμηθεί το κοινό του. Δεν αντιλέγω ότι κατά καιρούς δεν έχουν προκύψει κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες διασκευές και ότι αυτός που τις έχει κάνει προφανώς και έχει την πρόθεση να δώσει μια άλλη διάσταση πιο ενδιαφέρουσα στο αρχικό κομμάτι, όπως οι διασκευές που έκαναν οι Zeppelin στο πρώτο τους άλμπουμ, που ήταν πραγματικά εξαιρετικές. Όμως στο Dreamland ο Robert έχει επιλέξει να διασκευάσει χιλιοακουσμένα τραγούδια, όπως τα Morning Dew των Grateful Dead, το One More Cup of Coffee που έτσι κι αλλιώς δεν είναι από τα αγαπημένα μου του Dylan, ή το Hey Joe, τραγούδια δηλαδή που δεν υπάρχει λόγος να τα ξανακούσουμε ακόμη και από τη φωνή του Robert Plant. Η μόνη διασκευή που κρίνω άξια λόγου είναι το Song to the Siren του Tim Buckley, το οποίο ο Robert και ερμηνεύει εκπληκτικά. Τα υπόλοιπα τραγούδια που είναι γραμμένα από τον Robert και την παρέα του σίγουρα είναι πιο ενδιαφέροντα από τις διασκευές, με καλύτερα τα Fun in My Mind και Red Dress.
Γενικά η ατμόσφαιρα του Dreamland είναι αρκετά folky και bluesy και λιγότερο rock, σχετικά υποτονική, με αποτέλεσμα να είναι ιδανικό μόνο σαν μια μουσική υπόκρουση και όχι για μια ακρόαση που να σου ενισχύει κάποια εγκεφαλική λειτουργία ή να σου προσφέρει κάποια ιδιαίτερη συναισθηματική φόρτιση. Μία από τα ίδια και για το Band of Joy του 2010 όπως και για το Dreamland. Διασκευές και μόνο διασκευές στο Band of Joy, περίπου ίδια folky, country, bluesy ή με μια λέξη αμερικάνα ατμόσφαιρα, λίγο πιο up-tempos ρυθμοί εδώ και ελαφρώς πιο χαρούμενη ατμόσφαιρα σε σχέση με το σκοτεινότερο Dreamland. Δύο πολύ ενδιαφέρουσες εκδοχές κομματιών ενός indie folk group από την Μινεσότα, τον Low, είναι εδώ τα κατανυκτικά Silver Rider και Monkey, πιο διασκεδαστικά τα You Can't Buy My Love και Cindy I Will Marry You Someday, ενώ αρκετά ιδιαίτερα είναι και τα Falling in Love Again και The Only Sound That Matters. Αξιοπρεπέστατο, πολύ ευχάριστο και πολύ τίμιο άλμπουμ το Band of Joy για αυτό που αντιπροσωπεύει. Το πρόβλημα του Now and Then, όπως βέβαια και των περισσότερων άλμπουμς του Robert Plant στα 80s, προφανώς και δεν ήταν η φωνή του Robert. Το πρόβλημα ήταν οι συνθέσεις. Είχα την αίσθηση ότι ο Robert ήταν σαν να μην ήξερε πως ήθελε να ακουστεί και να ηχήσει στο mainstream κοινό. Ήθελε να λανσαριστεί σαν κάτι καινούριο, γιατί κάτι τέτοιο πίσω στα 80s δεν ήταν. Ήθελε να ακουστεί ψευτοροκ σαν τον Bryan Adams όπως στο Why, να ακουστεί ψευτο dance rock σαν τον Iggy Pop στο Tall Cool One, το οποίο στα αυτιά μου ηχεί ίδιο με το Real Wild Child, να ακουστεί ψευτο ηλεκτροπop όπως ο φίλος του ο Phil Collins και η Genesis εκείνων των ημερών, όπως τα Dance on My Own και Ship of Fools. Κρίνω ότι το Now and Then δεν είναι καθόλου κακό άλμπουμ, είναι ένα άλμπουμ όμως χωρίς κάτι το ιδιαίτερα αξιομνημόνευτο, που μάλλον το παρέσυρε η λέλαπα των 80s, των μέτριων 80s όμως. Ακόμα και τα singles του Now and Then είναι μέτρια, δηλαδή τα Heaven Knows και Tall Cool One, που δεν το σώνουν ούτε κάποια samples κομματιών των Zeppelin προς το τέλος του. Πιο συμπαθητική η μπαλαντούλα Ship of Fools, αλλά Phil Collins, ακόμα κάπως πιο συμπαθητικό το Helen of Troy, μου αρέσει πολύ και το The Way I Feel, τα υπόλοιπα, μέτρια προς καλούτσικα. Το Pictures at 11 είναι η πρώτη solo δισκογραφική δουλειά του Robert Plant πίσω στα 1982. Τα 80s βρίσκουν ορφανό τον Robert στο rock and roll τσίρκο, χωρίς τη δόξα και τη λάμψη που του είχε προσδώσει η συμμετοχή του σε ένα από τα κορυφαία rock συγκροτήματα των 70s, και ενώ από τη μία διακρίνω, και είναι προς τιμήν του αυτό, ότι προσπαθεί να ξεκοπεί από το άμεσο Led Zeppelin παρελθόν του και να κάνει κάτι καινούριο, από την άλλη, στο Pictures at 11 υπάρχουν κάποια κομμάτια που άνετα θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως μια μικρή συνέχεια του In Through the Outdoor, όπως το Moonlight in Samoza και το Slow Dancer, που είναι και ένα από τα καλύτερα κομμάτια του δίσκου. Ολόκληρη η πρώτη πλευρά του Pictures at 11 είναι εξαιρετική, η δεύτερη είναι σχεδόν καταστροφική. Σε αυτό το Words and Detroit, αυτό το εντελώς απαραμόρφωτο solo στην κιθάρα που υπάρχει κάπου εκεί στη μέση του κομματιού, με χαλάει απίστευτα και είναι να απορείς πως ο Ρόμπερτ, έχοντας δίπλα του τόσα χρόνια τον κολοσσό της κιθάρας Jimmy Page, επέτρεψε να ηχογραφηθεί σε δίσκο του ένα τόσο φτηνό solo στην κιθάρα. Το Fat Lip που ακολουθεί είναι εντελώς άνευρο. Το Like I've Never Been Gone, ας πούμε πως διορθώνει κάπως την κατάσταση και το άλμπουμ κλείνει με το σχετικά αδιάφορο mystery title. Ένα τελευταίο στοιχείο που θα ήθελα να καταθέσω είναι ότι ο Robert Plant εκεί αρχές και μέσα της δεκαετίας του 80 έκανε πολύ παρέα με τον Phil Collins, με ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό, και ο οποίος Phil παίζει κρουστά στα περισσότερα κομμάτια του άλμπουμ. Το Carry Fire είναι το τελευταίο δισκογραφικό πόνημα του Robert που κυκλοφόρησε το 2017. Δεν διαφέρει και πάρα πολύ σε σχέση με το προηγούμενο από αυτό άλμπουμ, το Lullaby and the Ceaseless Roar. Είναι και αυτό ένα μείγμα world, folk, εναλλακτικής rock, πειραματικών ήχων με όσο επιτοπλίστων αργούς και ενοχελικούς ρυθμούς. Είναι και λίγο περισσότερο αισθησιακό και σκοτεινό σε σχέση με τον προκάτοχό του, δεν είναι όμως καλύτερο στο σύνολό του. Για μένα το Carry Fire είναι ένα υπερβολικά ενδιαφέρον άλμπουμ που ο Robert, παρά τα 70 παρακάτω ψηλά χρόνια του, καταφέρνει και δίνει μέσα από αυτό έναν αρκετά μοντέρνο και φρέσκο ήχο που θα ζήλευαν πολύ νεότεροι τους ηλικία καλλιτέχνες. Εδώ υπάρχει και ένα ντουέτο με τη θεά Chrissy Hyde, το Bluebirds Over the Mountains, σε ένα όχι και από τα πιο δυνατά κομμάτια του άλμπουμ, που συνοδεύεται όμως από ένα καταπληκτικό βίντεο κλιπ. Προσωπικά ξεχωρίζω πιο πολύ τα New World, Season Song και το ομώνυμο. Carry Fire, πάρα πολύ καλό άλμπουμ, Robert Plant στα 69 του, ακόμα πολύ πιστικός, πολύ ερωτικός, αξιοπρεπέστατος. Manic Nirvana του 1990. Η δεκαετία του 80 φεύγει και κάτι φαίνεται να αλλάζει προς το καλύτερο για τον Robert Plant. Ένα άλμπουμ αρκετά διαφορετικό και καλύτερο από αυτά που μας είχε δώσει ο Robert στα τέλη της δεκαετίας του 80. Δυστυχώς η παραγωγή του άλμπουμ είναι κακή, ή τουλάχιστον η ελληνική κόπια βινιλίου που έχω εγώ βγάζει έναν αρκετά θολό ήχο. Εδώ υπάρχει το εξαιρετικό single Hurting Kind. Θυμάμαι εκείνα τα χρόνια το είχα για το καλύτερο του τραγούδι.
Μου αρέσουν πολύ τα κάπως πιο αργά και αισθησιακά I Cried και Anniversary, με ενδιαφέρον σολάκι στην κιθάρα στο τελευταίο. Το Liar's Dance θα μπορούσε να είναι κάποιο outtake του Led Zeppelin 3 και πάρα πολύ καλό είναι και το Tie Dye on the Highway. Όπως είπα και στην εισαγωγή μου, τα περισσότερα άλμπουμς του Robert είναι πολυσυλλεκτικά ως προς τους ήχους, τους ρυθμούς και τις μουσικές που υπάρχουν σε αυτά, αρχής γενομένες από το Manic Nirvana, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ και που συνδυάζει σε αρκετά καλές αναλογίες την ηλεκτρονική pop, τη rock, το αόρ της εποχής εκείνης, έχει λίγες funk, dance, hip hop και ανατολίτικες πινελιές και είναι ένα άλμπουμ που κάθε φορά που το ακούω κρατάει το ενδιαφέρον μου έως και την τελευταία του νότα. Εξαιρετικό άλμπουμ, το Fate of Nations του 1993. Ο Ρόμπερτ, απεξαρτημένος από τα 80's και με γέφυρα το πολύ καλό Manic Nirvana, παρουσιάζει ένα από τα πιο rock προσωπικά του άλμπουμ, στο οποίο κάνει μια ενδοσκόπηση και πραγματεύεται θέματα όπως η απώλεια, το παρελθόν του, η πίστη του και εκφράζει και τις οικολογικές του ανησυχίες. Όλη η πρώτη πλευρά του Fate of Nation είναι καταπληκτική, με εξαιρετικά δείγματα τα Come Into My Life, I Believe, 29 Palms, Memory Song, ενώ η δεύτερη ξεκινάει με το απόλυτο ξενέρωμα, το εντελώς αχρίαστο και ατέριαστο If I Were a Carpenter, κομμάτι που το έχουν διασκευάσει και ένα σωρό άλλοι καλλιτέχνες και ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω τι δουλειά είχε σε έναν δίσκο τόσο ζωντανό και με τόσο φρέσκο ήχο. Τουλάχιστον η κατάσταση διορθώνεται πολύ στη συνέχεια με το slow The Greatest Gift, του οποίου μου αρέσει υπερβολικά η ενορχήστρωση, το Greatest Spirit που μου θυμίζει την soul που έπαιζε ο Paul Weller με τους Style Council στις αρχές της δεκαετίας του 80, αλλά και όλα τα υπόλοιπα της δεύτερης πλευράς είναι πάρα πολύ καλά. Μετά από το Fate of Nations θα περάσουν 9 ολόκληρα χρόνια για να μας ξαναδώσει καινούριο άλμπουμ ο Robert, γιατί για κάποια χρόνια θα ξαναβρεθεί με το φιλαράκι του από τους Led Zeppelin, τον Jimmy Page, ατυχώς για μένα, αλλά δεν έχει και πολύ σημασία. Θα βγάλουν αρχικά ένα παράξενο live album, το No Quarter, κυρίως με κάποια κλασικά τραγούδια των Zeppelin, και στη συνέχεια ένα τεράστιο σε διάρκεια studio album, το Walking in Clarksdale, το οποίο δεν έχω καταφέρει ποτέ να το ακούσω από την αρχή μέχρι το τέλος. Το καλύτερο άλμπουμ που έδωσε ο Robert στα 80's, αλλά και ένα από τα καλύτερά του, είναι το The Principle of Moments του 1983, το δεύτερο προσωπικό του άλμπουμ, το οποίο προέκυψε ανάμεσα στο σχετικά καλούτσικο ντεμπούτο και στις επόμενες μετριότητες Shaken and Stirred και Now and Then. Κυμαίνεται στα ίδια synth pop rock μονοπάτια με τα προαναφερθέντα άλμπουμ των 80's. Οι συνθέσεις όμως εδώ είναι πολύ πιο ποιοτικές και ανώτερου επίπεδου, αλλά και από πλευρά συναισθημάτων και εικόνων που μου επιφέρει. Είναι μελαγχολικό, αλλά σε αρκετά σημεία σε κάνει να θέλεις και να ρεκνιστείς στο σκοπό τους, και όλα αυτά βέβαια πακέτο σε μια κλασική 80's παραγωγή. Είναι το μικρότερο σε διάρκεια άλμπουμ του Robert, έχει όμως εξαιρετικά κομμάτια μέσα όπως τα singles In The Mood, ένα σύμνο στη μουσική, το πολύ ιδιαίτερο Big Log βέβαια, από τις μεγαλύτερες επιτυχίες του Robert, πολύ καλά κομμάτια όλα τα υπόλοιπα, εκτός ίσως από το κάπως πιο πειραματικό Stranger Here Than Over There. Lullaby and the Ceaseless Roar του 2014, το πρώτο τελευταίο του, και είναι αυτό με τον πιο world ήχο που σε ταξιδεύει από τα Απαλάχια μέχρι το Μαρόκο και από την Ανατολή μέχρι τη Δύση, με βάσεις όμως την εναλλακτική rock και την Αμερικάνα. Η μπάντα που τον συνοδεύει σε αυτό το άλμπουμ είναι οι Sensational Space Shifters, μια multinational εξαιρετική μπάντα που τα μέλη της συμμετέχουν και αυτοί στις συνθέσεις του άλμπουμ, οπότε πρέπει να πιστωθεί και σε αυτούς μερίδιο των όμορφων ηχοχρωμάτων και συναισθημάτων που προκαλεί το Lullaby and the Ceaseless Roar, το οποίο είναι ένα συγκλονιστικό άλμπουμ, είναι κατανυκτικό, είναι πολύ γλυκό, είναι ευαίσθητο, ταξιδιάρικο, με αρκετές εναλλαγές στους ρυθμούς, είναι πιο πολύ κάτι σαν μια μυστηριακή εμπειρία, είναι χαμηλών τόνων, το οποίο και παραμένει έτσι καθ' όλη τη διάρκεια του και δεν απογειώνεται και δεν κορυφώνεται σε κανένα του σημείο. Όλο το άλμπουμ είναι εξαιρετικό και πρέπει να το απολαμβάνει κανείς σαν μια ολότητα, δεν μπορώ όμως να μην ξεχωρίσω το πολύ δυνατό εναλλακτικό slow rock Turn It Up, την ακόμα πιο δυνατή στιγμή του δίσκου, τη συγκλονιστική αλλά ταυτόχρονα και πολύ σκληρή μπαλάντα Stolen Kiss, γιατί Love waits for no one, there's so little time, it's cruel and elusive and so hard to find. Ο Robert Plant σε αυτό το άλμπουμ αποδίδει όλα τα κομμάτια με μια απίστευτη ηρεμία και γαλήνη στη φωνή του, που πραγματικά εμένα τουλάχιστον μου το περνάει τόσο πολύ, που είναι από τα στοιχεία που μου αρέσουν πάρα πολύ σε αυτό το άλμπουμ. Το The Mighty Rearranger του 2005 είναι rock, είναι hard rock, είναι rock and roll, είναι εναλλακτικό, είναι ambient, είναι world, είναι folk, έχει μπόλικη αμερικάνα, έχει άρωμα Ανατολής, έχει κλασικές ενορχιστρώσεις, είναι ιδιοφυές, είναι δυνατό, είναι ξεσηκωτικό, είναι χορευτικό, αλλά είναι και αρκετά ευαίσθητο και σε σημεία είναι και αρκετά εγκεφαλικό. Είναι ανεξάντλητο σε μουσικές, είναι πολυσυλλεκτικό σε ρυθμούς, σε χρώματα, πολλά κομμάτια κατά τη διάρκεια τους αλλάζουν ρυθμό και στυλ,
Όλα τα κομμάτια είναι πανέμορφα, όλος ο δίσκος ακούγεται μονορούφι και είναι από αυτούς που εύχεσαι να μην τελειώσει ποτέ. Ο Robert Plant και η μπάντα που τον συνοδεύει στο άλμπουμ, η Strange Sensation, τα ανακατεύουν όλα σε εξαιρετικό βαθμό. Ο Robert Plant, όπως πάντα, σε πολύ μεγάλη φόρμα, δεν έχω να ξεχωρίσω κανένα κομμάτι του The Mighty Rearranger γιατί είναι όλα ένα και ένα, και αυτό που θέλω να πω σαν επίλογο είναι να προτρέψω οποιοδήποτε οπαδό του Robert Plant που έχει μείνει στα κλασικά hits του και εννοείται ακόμα στους Led Zeppelin, που και πολύ καλά κάνει βέβαια και έχει μείνει στους Led Zeppelin, ας προσπαθήσει να ανακαλύψει τα δύο πρώτα albums που έχω στη λίστα μου, δηλαδή το Lullaby at the Ceaseless Roar και το The Mighty Rearranger, γιατί ο Robert Plant είναι ένας καλλιτέχνης που δεν φοράει παροπίδες, δεν έχει φοβηθεί να πειραματιστεί με αρκετά είδη μουσικής και σχεδόν πάντα για μένα με θετικά αποτελέσματα, και αυτά τα δύο albums είναι εξαιρετικά δείγματα για να γνωρίσει κάποιος και μια άλλη πλευρά αυτού του τεράστιου καλλιτέχνη. Αυτά. Με όλο το σεβασμό προς την τεράστια αυτή φυσιογνωμία της rock μουσικής στο Robert Plant, αυτά ήταν τα 11 προσωπικά του albums, ταξινομημένα από το λιγότερο αγαπημένο μου προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Εννοείται βέβαια ότι δεν υπάρχει σωστή ή λάθος ταξινόμηση από το χειρότερο προς το καλύτερο άλμπουμ οποιοδήποτε καλλιτέχνη, οποιοδήποτε rock συγκροτήματος, και εμένα οι επιλογές μου αλλάζουν και πάντα έρχεται η στιγμή που ξανανακαλύπτω κάτι προς το καλύτερο. Το πιο πιθανό είναι ότι θα διαφωνείς με τις περισσότερες από τις επιλογές μου, αλλά τα περισσότερα άλμπουμς του Robert Plant είναι εξαιρετικά και είναι και διαφορετικής φιλοσοφίας. Και εξάλλου αυτή είναι και η μαγεία της μουσικής. Μιλάει διαφορετικά στην ψυχή του καθενός μας. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.